Και μια που μιλήσαμε για επιχείρηση σκούπα, χαλαρή βέβαια σκούπα όπως έγραφε, πάμε σε μια όχι τόσο χαλαρή σκούπα, ένα πάρα πολύ χρήσιμο προϊόν στο νούμερο 8, κυρίες και κύριοι. Παρεθήκατε και εσείς να σκουπίζετε, ναι! Φουγκαρίστρα, σκούπα, ηλεκτρική σκούπα! Υπάρχει λύση, πάτε χ! Ένα χ στον οργανισμό σας, φίλοι μου! Αυτό εδώ γίνεται γιατί, φίλοι μου? Μία είναι η λύση, μία είναι η μοναδική και πρωτοποριακή λύση, φίλοι μου! Ποια είναι η λύση? Ποια είναι η λύση? Θα μου πείτε εσείς? Θα σας πω εγώ ότι η λύση είναι το σκουπάκι πάνω στο διαχειριζόμενο αυτοκινητάκι. Το οποίο αυτό μπορεί να είναι του Κώτα του Γιώργου του Μάκη. Τρέχετε μέσα στο σπίτι και τι κάνετε? Βάζετε πάνω με χαρτοτενία ή ό,τι ταινία έχετε και βάζετε πάνω και το τυλίγετε, φίλοι μου, με ένα σκουπάκι. Όλες οι νοικοκυρές, είστε άντρες που έχετε γυναίκες, ή ένα μαμά, κάποια δαδρεδίνα και ένα σκουπάκι. Το τυλίγετε και βάζετε το διαχειριζόμενο να προχωράει προς πίσω, προς πίσω, προς πίσω. Ποια είναι η λύση? Σκουπάκι στο αυτοκινητάκι. Αυτή είναι η λύση, φίλοι μου. Τέλος. Τέλος, έχουν λυθεί όλα τα προβλήματά σας. Βάλτε το χ στη ζωή σας. Βάλτε το χ στη ζωή σας. Τώρα είμαι καλά. Τώρα είμαι άρχοντας. Και γαμό. Μόλις την πάρουν χαμπάρι οι νοικοκυρές αυτή τη σκούπα και θα είναι στημένες στα μεσημεργινάδικα κατά τις εκπομπές και θα γυρνάει η σκούπα. Εγώ θα την παντρευτώ και αυτές θα χωρίσουν τον άντρα τους. Ακόμα και οι οικιακές βοηθοί θα την αγοράσουν. Θα πηγαίνουν για το μεροκάμα, θα αφήνουν τη σκούπα και θα κάθονται. Για αυτές είναι χρήσιμο. Αυτό είναι τα μάμια τεμπελχανάξης που πετάει μπροστά ψίχουλα και ανεβαίνει πάνω και τον πάει στην κουζίνα. Είναι σκούπα μεταφορικό μέσα. Σκούπα θα σκουπίζει και θα μας μεταφέρει και μέσα στο σπίτι. Επίσης μπορούμε να λύσουμε και το πρόβλημα έξω. Βγαίνουμε στον δρόμο με τις σκούπες και θα είμαστε πάνω στις σκούπες να πετάμε κάτι μπροστά. Πρέπει να είναι και οικολογικές οι σκούπες, αλλά και θα καθαρίζουν συγχρόνως την πόλη. Έτσι τα συνεργεία του Δήμου να ξεκουραστούν και αυτά. Κλαμάνε, αυτά πρέπει να Και η ελληνική αστυνομία μπορεί να την πάρει και να κάνει επιχειρήσεις σκούπα. Η επιχείρηση σκούπα με τις σκούπες θα είναι όλοι ευδημένοι πάνω με εξαρτήσεις και δίπλα στις χειροπέδες. και μπροστά θα είναι ένας που θα πετάει για να λερώνει, ξέρεις. Με μηχανάκι. Ωραία, ωραία. Έχουμε ιδέες, έχουμε ιδέες. Καταπληκτικά προϊόντα.